Είμαι στον Άγιο Δομήνικο, στην περιοχή Σαμανά, Λας Γκαλέρας, όπου θεωρείται ότι έχει μερικές από τις πιο όμορφες παραλίες του κόσμου. Σήμερα θα πάμε να κάνουμε μια πεζοπορία 2 περίπου ωρών, 2,5 ωρών, για να φτάσουμε σε μία από αυτές. Αν λοιπόν σε ενδιαφέρει να δεις πως είναι μια τροπική παραλία στην Καραϊβική, μείνε μαζί μου. Λίγα μόλις λεπτά από το κέντρο του χωριού είναι αυτή η παραλία που για μένα είναι ίσως η πιο όμορφη παραλία που έχω δει μέχρι στιγμής. Θα καταφέρει να κερδίσει η πλάγια Φοντών την αγαπημένη μου παραλία? Για να δούμε. Το ενδιαφέρον στην περιοχή Λας Γκαλέρας είναι ότι οι ντόπιοι αφήνουν τα άλογα και τις αγελάδες ελεύθερες. Επομένως σε όλη την παραλία βλέπεις αυτό το υπέροχο θέαμα. Μπανάνας! Μπανάνας! Buenos días, amigos. Το τοπίο αλλάζει. Τα ζώα, όπως σας είπα, είναι όλα ελεύθερα, πηγαίνουν όπου θέλουν. Εικόνα που δεν θα δείτε πολύ συχνά. ¿Cómo se llaman estas frutas gigantes aquí? Higuero. ¿Se puede comer? No, estos son... Esto es solamente para lujo en la casa. Qué bueno que es aquí. ¿Es tu tierra aquí? No, de un amigo mío. Τσινόλα. Ποτέ δεν θα μείνεις πεινασμένος στον Άγιο Δομήνικο. Πάντα θα βρεις στον δρόμο κάτι για να φας. Το 99% των επισκεπτών της παραλίας φτάνουν με καράβι. Αλλά πώς είναι δυνατόν να χάσεις αυτή τη διαδρομή υπό τους ήχους της φύσης και τη συναυλία των εντόμων τριγύρω μας? Απίστευτο μάγκο στη μέση του πουθενά. Ατελείωτα μάγκο. Εδώ είναι το μέρος να ξεπεράσεις κάθε φοβία για αράχνες, φίδια, έντομα, οτιδήποτε. Απλά πας και σκέφτεσαι ότι όπως εσύ δεν θες να τα πειράξεις, έτσι και αυτά δεν θέλουν να σε πειράξουν. Γι' αυτό δεν πρέπει να πανικοβαλόμαστε ή να νιώθουμε στρεσαρισμένοι, γιατί το αισθάνονται. Μόλις είδαμε ένα πολύ όμορφο φίδι. What do you have to say about the snake? Did you like it? No, I did not. It was green and it was small and it was very fast. I did not like it. Ναι, μου άρεσε. Θόρυβος για να φύγουν τα φίδια. Sounds Swedish. Wow! Απίστευτο. Γιατί ταξιδεύω για στιγμές σαν αυτή. Είμαι σίγουρος ότι εδώ ζούσε ο Ροβινσόνας Κρούσος. 100%. Hey. Φτάσαμε στον παράδεισο. Φτάσαμε στον παράδεισο. Απερίγραπτο. Στην Κώστα Ρίκα μου έμαθαν πώς θα ανοίγω την καρύδα χωρίς εργαλεία. Coco, my friend. Oh, wow, thank you. Oh, wow. Cheers. Cheers.
Τι λες λοιπόν, είναι η ομορφότερη παραλία του κόσμου?